Γραμμή τον πρόεδρο της κοινότητας Μανταμάς, τον κύριο Χαράλαμπο Τζελαϊδή. Καλημέρα, καλό μεσημέρι, είστε καλά? Καλημέρα σας, καλημέρα και στους ακροατές σας. Ναι, θεωρώ αυτή τη φορά ότι είμαι καλά. Κάνετε εν μέσω lockdown, κάνετε πράγματα στο Μανταμάδο, ε? Δεν κάνω τίποτα παραπάνω, απλώς να υλοποιώ αυτά που είχα πει και στη συνέντευξή μου που σου είχα δώσει τις προηγούμενες μέρες. Ναι. Τι έχουμε λοιπόν? Απλώς παίρνουν σάρκα και οστά τα έργα που σου είχα πει, Άνθε. Δηλαδή έχει ξεκινήσει το αρχοντικό του Τζάνου που λέγαμε, που θα γίνει λαογραφικό μουσείο. Ναι. Έχει γίνει ήδη η σκεπή του. Ναι. Ενός προϋπολογισμού 350.000 ευρώ, όπως είχα πει και τότες. Γίνεται σε συνεργασία με το Δήμο Δυτικής Λέσβου, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω και προσωπικά όσο μπορώ, και τον Δήμαρχο τον κύριο Βέρο και όλο το επιτελείο και την τεχνική υπηρεσία, που πραγματικά δώσαμε έναν μεγάλο αγώνα για να υλοποιηθούν οι μελέτες και όλα όσα χρειάζονταν για να μπορέσουν να προχωρήσουν αυτά τα έργα. Ωραία. Ξεκίνησε ήδη από χθες, προχθές, συγγνώμη, η παιδική χαρά του Μανταμάδου, ένα έργο τεράστιας σημασίας. Ξεκίνησε το έργο δηλαδή, η αποκατάσταση εκεί, επισκευές. Θα γίνει με μελέτη, θα γίνει μια σύγχρονη παιδική χαρά, η οποία θα υπάρχουν όλα τα προβλεπόμενα, να πάρουμε την πιστοποίηση και θα είναι μια πιο ασφαλής παιδική χαρά, δεν θα μπορούσε να γίνει. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι, πρόεδρε, τώρα που υπάρχει το lockdown, δηλαδή δεν σταματούν οι εργασίες ή τα έργα, έτσι, γίνονται κανονικά στο Μανταμάδο? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό αφορά την εταιρεία που υλοποιεί τα έργα, νομίζω ναι. Ότι ναι, δεν έχουν πρόβλημα, από ό,τι ξέρω από τους νόμους και τους κανονισμούς. Οπότε, οι άνθρωποι δουλεύουν. Πότε εκτιμάτε λοιπόν ότι θα ολοκληρωθεί η παιδική χαρά? Νομίζω ότι πολύ σύντομα, δηλαδή μπορεί και μετά τις γιορτές να είμαι έτοιμος. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα θέλω να πω και κάτι για τους ακροατές όλους, ότι εκτός από τις μελέτες και τις προδιαγραφές που θα είναι όλα στην εντέλεια, θέλω να πω ότι δεν θα είναι μια παιδική χαρά, Άνθη, η οποία θα κρατηθούν και τα υπόλοιπα. Δηλαδή το βράδυ θα κλείνει η παιδική χαρά ώστε να μην ενοχλούνται οι άνθρωποι. Θέλω να πω ότι θα κρατηθούν ό,τι προβλέπεται θα γίνει. Ναι. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει και ο κόσμος και όλοι μας να καταλάβουμε από μόνοι μας ότι δεν μπορούν να μένουμε μέχρι τις 12 και 1 η ώρα τα μεσάνυχτα εκεί μέσα ή να δημιουργούμε προβλήματα για τους, γιατί και οι άνθρωποι που μένουν εκεί κοντά είναι άνθρωποι και θέλουν να ξεκουραστούν, έτσι. Αυτό ήθελα να το κάνω μια επισήμανση, τόσο για τους ανθρώπους που μένουν εκεί κοντά, όσο και για τους ανθρώπους που τη χρησιμοποιήσουν, αλλά θα είναι ένας υπέροχος χώρος. Και εκτός από παιδική χαρά, θέλω να πω ότι θα γίνει και ο υπόλοιπος χώρος, θα γίνει ένα μικρό πάρκο με παραδοσιακές βρύσες τρεις μέσα, με πέτρινα τραπέζια και με πλακόστρωτο από μία είσοδο στην άλλη. Όσο η περίφραξή της θα είναι 2 μέτρα ύψος και θα είναι με πλαστικό σύρμα, ώστε να μην υπάρχει κανένας κίνδυνος, μα κανένας απολύτως, το τονίζω αυτό, για τα παιδιά ακόμα και να χτυπήσουν επάνω στο σύρμα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Όσο για το αρχοντικό του Τζάνο που με ρώτησες, έχω να πω ότι γίνεται σε συνεργασία, όπως σας είχα πει και την άλλη τη φορά, και θέλω να ξαναεκφράσω τις ευχαριστίες μου με διευθύντρια της αρχαιολογίας, τη Μερόπη τη Φράγκου, που πραγματικά είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και βοηθάει όσο μπορεί, ώστε να μην χαθεί αυτή η μεγάλη συνεισφορά, αυτή η μεγάλη δωρεά, η τεράστια δωρεά του κυρίου Παρασκευαίδη, γιατί όπως ξέρετε όλα γίνονται από τον κύριο Παρασκευαίδη, έτσι. Πολύ ωραία. Έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι δάσκαλος μόνο για τα παιδιά, είναι δάσκαλος για όλους μας, είναι δάσκαλος για την ίδια τη ζωή. Μετά... Τι να πω, το είπα και την άλλη φορά, δεν θέλω να πω τίποτα γιατί δεν έχω λόγια να πω ευχαριστώ. Τι να πω. Τι να πω σε έναν άνθρωπο που κάνει τόσο πολλά. Πολύ σημαντικό το ενδιαφέρον του. Να πάμε και στο Δημαρχείο. Ναι. Το Δημαρχείο έχει τελειώσει, έχει πει και ο Τάπητας έξω στην αυλή. Έχουν γίνει όλα, απλώς
όταν μας το επιτρέψει Θεού θέλοντας να περάσει αυτή η πανδημία, να περάσει αυτή η φασαρία που υπάρχει, αυτό που τόσο ταλαιπωρεί όχι μόνο του εμάς, όλο τον κόσμο, όλη την Ελλάδα, όλη τη γη, με τον COVID-19, ώστε να μπορέσουμε με καλές συνθήκες να γίνουν και τα εγγένεια του Δημαρχείου. Το Δημαρχείο έχει τελειώσει, ναι. Ωραία. Και έξω που ήταν να μπει κάτι στην αυλή, μας είχατε πει την άλλη φορά. Ναι, έχει πει, σε το είπα, έχει μπει ο Χτάπητας έξω, ο Χλωοτάπητας, φυσικός τάπητας είναι, με συντριβάνια γύρω-γύρω που ποτίζουν τον τάπητα. Πολύ ωραία. Να πούμε τώρα... Έχουν τελειώσει όλα, είμαστε πανέτοιμοι, σου είπα, δεν κάνουμε τα εγγένεια για τον λόγο ότι δεν μπορούμε. Πρέπει να μας δώσει το OK η κυβέρνηση, να περιορίσει τα μέτρα, ώστε να μπορέσουμε να γίνουν έστω και με λίγους ανθρώπους τα εγγένεια. Να πούμε λίγο και για το θέμα του έργου που είχε ξεκινήσει η Δημοτική Αρχή προηγούμενη Γαλινού και δεν προχώρησε και τώρα προχωράει για το δρόμο Άγιο Στέφανο Παλιού. Ναι. Ένα έργο τεράστιας σημασίας για το Μανταμάδο. Ένα έργο που θα δώσει άλλη τουριστική προβολή στο Μανταμάδο, Αμφία. Δεν το λέω γιατί έτσι πραγματικά είναι. Το είχα χαρακτηρίσει το γεφύρι της Σάρτας. Και πραγματικά είναι γεφύρι της Σάρτας. Δύο φορές πήγα στην πηγή και δεν ήπια νερό. Δύο φορές, γιατί δύο φορές? Γιατί και πριν πολλά χρόνια, ναι, πάλι έτυχε να υπάρξει μια περίπτωση να γίνει αυτός ο δρόμος και δεν έγινε. Εγώ αυτή τη στιγμή να ευχαριστήσω καταρχήν τον Σπύρο τον Γαλινό, όπως είπα και την άλλη φορά. Αν δεν ήταν ο Σπύρος να πει κάνει τότε τη μελέτη, την αρχική μελέτη, μετά συναντήθηκε το πρόβλημα με την αρχαιολογία, αρχίσανε να γίνουν όλες οι ενέργειες, παρόλο που πήγα στην Αθήνα, παρόλο που τα έφερε τα χαρτιά, τέλος πάντων δεν θα κάτσουμε να το σχολιάσουμε, άρχισαν να πάνε τα χαρτιά, η εταιρεία το παράτησε και πάλι έμεινε μισό. Αυτή τη φορά όμως, χάρη στην προσπάθεια, όχι μόνο τη δική μου, αλλά και του δημάρχου του κυρίου Κίτελη και του δημάρχου του κυρίου Βέρο, καταφέραμε με θέληση και τη διευθύντρια της τεχνικής υπηρεσίας της Μυτιλίνης, την κυρία Μακρύ, καταφέραμε, έγιναν τα πάντα, είμαστε στα χρονικά όρια, δημοπρατήθηκε το έργο πριν από μερικές μέρες, υπάρχει ανάδοχος ο οποίος το έχει πάρει και θέλω να πιστεύω, Ανθή, ότι αυτή τη φορά θα εκτελεστεί το έργο από τον ανάδοχο. Και το καλοκαίρι, αν όχι μέχρι τέλος του καλοκαιριού, θα είναι ένας δρόμος ο οποίος θα εξυπηρετεί όλη τη Λέσβο, διότι να ξέρεις ότι εκεί πέρα υπάρχει η Χρυσή Άμμο, η οποία πηγαίνουν άνθρωποι από όλο το νησί, έτσι. Ναι, βέβαια. Πολύ ωραία. Άρα μια χαρά τα πάντα εκεί πέρα. Θέλω να πω και κάτι άλλο για τους συμπολίτες μας και να το γνωρίζουν. Έχει τελειώσει η μελέτη του δρόμου, της ασφαλτόστρωσης του δρόμου από τον Ταξιάρχη, την Ιερά Μονή, μέχρι τον όρμο Λαγκάδα. Ποιος είναι αυτός ο όρμος? Από τον Ταξιάρχη, που πηγαίνει ο δρόμος από το σφαγείο πιο κάτω, που πηγαίνει στον όρμο Λαγκάδας. Ναι. Έχει τελειώσει η μελέτη του. Ωραία. Και προσπαθούμε να δρούμε τον τρόπο. Έχει, από ό,τι με έχει πει ο κύριος Βέρος, έχει μπει στο πρόγραμμα Τρίτσι, ώστε να μπορέσουμε να το δημοπρατήσουμε και αυτό και να γίνει και αυτή η ασφαλτόστρωση, δύο ασφαλτοστρώσεις, μεγάλους δρόμους, κεντρικούς, τουριστικούς δρόμους, οικισμούς και εξυπηρετούν, οι οποίοι θα δώσουν άλλη ανάσα στο Μανταμάδο. Ωραία, ωραία. Μια χαρά τα πάντα. Και ένα άλλο που δεν θέλω να με ρωτήσεις, θα σου το πω εγώ. Άντε, ναι. Το θέλω να πω ότι και το γήπεδο του Μανταμάδο προχωράει. Α, ναι. Χάρη στη συμβουλή πάλι του κ. Παρασκευαίδη και εκεί πέρα, σχεδόν έχουν τελειώσει τα αποδυτήρια, λεπτομέρειες μένουν, ώστε να μπορέσουν να γίνουν τα αποδυτήρια, να μπει ένα ISO box το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για τους διαιτητές. Και το μόνο που περιμένω εκεί πέρα, θα μπουν καινούργοι πάγκοι οι οποίοι έχουν παραγγελθεί, είναι έτοιμοι, απλώς δεν μπορούν να έρθουν λόγω του lockdown, πάγκοι για τους αναπληρωματικούς εννοώ. Και περιμένω απλώς τον κύριο Μιχαλακέλη, την εταιρεία του, να τοποθετήσει τον τάπητα και τα δοκάρια, ώστε να είμαστε έτοιμοι για να μπορέσουμε να γίνουν οι αγώνες μέσα στο γήπεδο. Θα είναι ένα πολύ καλό γήπεδο. Και να σας ρωτήσω για το κέντρο υγείας, πώς πάει το θέμα κέντρο υγείας Μανταμάδου? Κέντρο υγείας Μανταμάδου, όνειρο απατηλό, το οποίο προσπάθησαν πολλές γενναίες, πολλοί πρόεδροι, πολλοί δήμαρχοι,
προσπαθεί και ο υποφαινόμενος τώρα. Ένα έργο το οποίο ανήκει αποκλειστικά και μόνο στο Υπουργείο Υγείας και στη δεύτερη είπε Πειραιός και Αιγαίο. Ναι. Ένα θέλω να πω, επιτρέψτε, δεν θέλω να κάνω ανακοινώσεις μεγάλες. Προχωράει. Και προχωράει σε καλούς ρυθμούς. Τι θα πει προχωράει δηλαδή? Από την ενημέρωση που έχω, προχωράει η στατική μελέτη του κτηρίου. Και από εκεί και πέρα το μόνο που μένει όταν ολοκληρωθεί και αυτή η μελέτη, απλώς θέλω να πω ότι και η μελέτη η αρχική που είχε γίνει από το νοσοκομείο Μητυλινής, υπήρχαν κάποιες ατέλειες οι οποίες τώρα με την τεχνική υπηρεσία της δεύτερη ΥΠΗ και συγκεκριμένα από τον προϊστάμενο του στρατή του Καραγιώργη βελτιώνονται, ώστε ο φάκελος να πάει τελειωμένος στην αρχαιολογία, να πάρουμε το OK, και μόλις πάρουμε το OK, είμαστε έτοιμοι, τα λεφτά υπάρχουν ώστε να δημοπρατηθεί το έργο. Ωραία. Είπαμε λοιπόν Θέλω να πιστεύω, με ερωτηματικό όμως πάντοτε, γιατί δεν είναι στην αρμοδιότητα μόνο τη δική μου, σας είπα, είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Υγείας και της κυβερνήσεως. Θέλω να πιστεύω ότι με τη βοήθεια του Πουλιούχου Αγίου του Ταξιάρχη και αυτό το έργο θα προχωρήσει και μέσα στο 22, ίσως να έχω δημοπρατήσει και αυτό. Αυτό με ερωτηματικό, και δεν το λέω με σιγουριά, απλώς με τις διαδεδεώσεις που έχω. Είμαι άνθρωπος που προσπαθώ, είμαι άνθρωπος ο οποίος το θέλω πιο πολύ από τον καθέναν. Άμα είναι πάντως αναγκαία η χάρη του Ταξιάρχη, είναι, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Όπως ξέρεις, το έχω χαρακτηρίσει την αυαρχίδα των έργων, το οποίο δεν συζητώ τίποτα. Όταν υπάρχει ένα έργο το οποίο θα εξυπηρετήσει την υγεία, που είναι το μεγαλύτερο αγαθό που δίνει ο Θεός στον άνθρωπο, δεν συζητάμε για τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα μια που λέτε για την υγεία, ήθελα να σας ρωτήσω, Πρόεδρε, τι κάνουν οι κάτοικοι του Μανταμάδου? Προσέχουν με τα μέτρα? Είχαμε τα κρούσματα εκεί σε κάποιους μαθητές. Προσέχουμε, ο κόσμος κυκλοφοράει με τις μάσκες, κρατούνται τα μέτρα, τα μαγαζιά είναι κλειστά, οι απολυμάνσεις έχουν γίνει στα σχολεία, έγινε τώρα και από το Δήμο Δυτικής Λέσβου απολύμανση σε όλο το χωριό. Στα δημοτικά καταστήματα παντού έχουν προβλεφθεί όλα. Από εκεί και πέρα, έχουν, όπως ξέρεις, η αρρώστια αυτή δεν έχει όσο και να προφυλάγεσαι, μπορεί ανά πάσα στιγμή να σου τύχει. Ναι, ναι. Από εκεί συνιστώ την ύψιστη προσοχή στους κατοίκους, όχι μόνο του Μανταμάδου, σε όλο τον κόσμο. Ύψιστη προσοχή να τηρούνται τα μέτρα που έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση, ώστε να μην έχουμε να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία όσο το δυνατόν συντομότερα. Θέλω να πιστεύω ότι θα βρεθεί και το εμβόλιο και όλα θα πάνε καλά. Πολύ ωραία, Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου. Καλή συνέχεια. Κάτι άλλο το οποίο δεν το είχαμε πει ούτε στη συνέντευξη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και στη Διεύθυνση Κτηνιατρικής, η οποία προχωράει, ίσως σε μερικές μέρες θα ξεκινήσω και αυτό. Προχωράει το κτηνιατρίο του Μανταμάδου, να γίνει η ανακαίνιση του. Είναι ένα ποσό γύρω στις 10.000. Να βρεθεί ο ανάδοχος να γίνει. Τώρα δηλαδή δεν υπάρχει κτηνιατρίο και θα γίνει? Τι γίνεται? Όχι, υπάρχει ένα παλιό κτηνιατρίο το οποίο το 14 είναι κλειστό. Δεν λειτουργεί σαν νίκημα. Τώρα με τη βοήθεια της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου θα γίνει η ανακατασκευή του. Και αν είμαστε και τυχεροί, που θα είμαστε από ό,τι με διδεώνουν και ο Περιφερειάρχης και ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κ. Κουφέλος και ο Διευθυντής της Κτηνιατρικής Υπηρεσίας, θα προσληφθεί και μόνιμος κτηνίατρος στο Μανταμάδο. Γιατί για μένα, όσο σημασία είναι το κέντρο υγείας του Μανταμάδου, τόσο σημασία έχει και το κτηνιατρίο του Μανταμάδου, το οποίο θα εξυπηρετήσουν και τα δύο το βορειοανατολικό τμήμα του νησιού όλου. Και οπότε εκεί πέρα τι εξέλιξη έχουμε για να το καταλάβουμε τώρα? Η εξέλιξη είναι ότι έχει βγει ένα κονδύλι για να γίνει ανακατασκευή από την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και συγκεκριμένα από την κτηνιατρική υπηρεσία της περιφέρειας, για να μπορέσει να εγκατασταθεί μόνιμος κτηνίατρος στο κτηνιατρίο του Μανταμάδου, για να μπορεί να διευκολύνει τους αγρότες και τους κτηνοτρόπους όλες τις περιοχές.
Πολύ ωραία, όχι ευχαριστούμε. Μόνο του Μανταμάδου. Πρόεδρε, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ, πάντοτε στη διάθεσή σας. Γεια σας.